Κυριακή, 1η Ιουνίου 1930. Οι Πειραιώτες ανηφορίζουν τη λεωφόρο Αλεξάνδρας, προετοιμάζοντας την επινίκια κηδεία του αντιπάλου. Κανείς δεν χρησιμοποιεί τα τραμ της Ιπποκράτους γιατί είναι πράσινα. Αλλά και οι Αθηναίοι, με ηχητικά όργανα και αυτοσχέδια σκοπτικά τραγούδια, δίναν το δικό τους παρόν. Ο αθλητικός ανταποκριτής Αλέξανδρος Μαμάης γράφει: Πειραιεύς και Αθήνα στο πόδι, γενικός και πάνδημος συναγερμός, μια πρωτοφανής μενόμενη ανθρωποθάλασσα, αλλάζοντα και φρενητιώντα πλήθη. Οι Πειραιώτες τότε είχαν φέρει μια κλούβα με 11 σκυλάκια και τα είχαν ντύσει πράσινες φανέλες. Κυρίες Σικ, δεμουαζέλες με αμφιέσεις Μπερνιέ Κρύ, προσήλθαν στο τερέν. Έλειωναν από τη ζέστη, αλλά εκεί κανείς δεν έφευγε. Μόνο ταχύτατα και πολύ πριν αρχίσει το παιχνίδι, αδειάστηκαν απνευστοί χιλιάδες μπουκάλια λεμονάδες από τους άπειρους διψασμένους Λάριγκας. Στις 5 και 20 ο Ιταλός διαιτητής Λουτσιάνο Μπαρλασίνα καλεί τις ομάδες στη σέντρα. Τα κύματα του πλήθους αλλάζουν. Πρώτοι μπαίνουν οι Ολυμπιακοί. Το γήπεδο σύεται εκ βάθρων. Οι Παναθηναϊκοί γίνονται επίσης, αλλά ο λιγότερον ενθουσιωδώς δεκτοί. Ο αγώνας ξεκίνησε με τον Ολυμπιακό πιο επιθετικό. Γρήγορα όμως άρχισε να λάμπει το άστρο του Άγγελου Μεσάρη. Ο Παναθηναϊκός άρχισε να κεντάει στο γήπεδο και στο 10ο λεπτό ο Διομήδης Σημεωνίδης ανοίγει το σκορ. Οι Παναθηναϊκοί πανηγυρίζουν. Οι Ολυμπιακοί σιωπούν και υπομειδίουν. Ένα τέρμα τι. Οι Αθηναίοι επιτίθενται και πάλι και στο 20ο λεπτό ο Μεσάρης σουτάρει έξω από την περιοχή. Είναι το δεύτερο γκολ. Και παίζαμε. Και παίζει και αρχίζει ο Παναθηναϊκός να 1, να 2, να 3, Ρεαμάν, Ζαμάν, να 4. Οι ελπίδες των Πειραιωτών για κάτι καλύτερο στο δεύτερο ημίχρονο διαψεύδονται, καθώς το 53ο λεπτό νέος συνδυασμός των Αθηναίων θα αποφέρει και πέμπτο τέρμα. Παρόλα αυτά, οι Ολυμπιακοί δεν το βάζουν κάτω. Παρά τα 5 σε βάρος τους τέρματα και το δυσμενές κλίμα, οι 4 αδελφοί Ανδριανόπουλοι βρίσκουν το σθένος να παρασύρουν τους απογοητευμένους συμπαίκτες τους σε μια τελευταία ηρωική εξόρμηση. Έτσι, στο 56ο λεπτό, ο Γιώργος Ανδριανόπουλος, μετά από ωραίο συνδυασμό του Ντίνου και του Βασίλη, σημειώνει γκολ που κάπως δειλά υποδέχονται οι Πειραιώτες με αραιά χειροκροτήματα. Οι Ολυμπιακοί όμως επιτίθενται ξανά και με τα 4 λεπτά, σέντρα του Λεωνίδα και νέο γκολ από τον Γιώργο. Αυτό που ο Πειραιάς ονόμαζε Ολυμπιακή ψυχή, έστω και αργά, είχε ξυπνήσει. Μόλις βάλαμε το δεύτερο γκολ, ο κόσμος ξεσηκώθηκε. Ήξερε ότι εμείς Αντιανοπουλαίοι βάζουμε γκολ. Εκείνη της εποχής ήταν τα συστήματα επιθετικά. Πώς μπορούσαμε να βγάλουμε γκολ. Παίζαμε. Καταλάβατε, δεν σταματήσαμε. Παρόλο που είχαν πάει 5-6 γκολ, παίζαμε φουντουμπόλ, σουτέρναμε. Στο κρίσιμο εκείνο σημείο του αγώνα θα μιλήσει η τύχη, που παίρνει πάντα ρόλο στη διανομή. Ο Μεσάρης εισχωρεί στα μετώπισθεν των Πειραιωτών και σεντράρει. Η μπάλα παίρνει μια περίεργη τροχιά και ο Κουράντης τη στέλνει κατά λάθος στα δίχτυα της ομάδος του. Ήταν το τέλος. Ο Ολυμπιακός κατέρευσε. Μέχρι τη λήξη του αγώνα, ο Μίμης Πιεράκος θα πετύχει 2 ακόμη τέρματα. Το απίστευτο είχε γίνει. Το outsider κέρδισε το φαβορί με 8-2. Τα επινίκια αρχίζουν. Πλήθη Αθηναίων κατηφορίζουν τη λεωφόρο Αλεξάνδρα στα Γουδόντα. Έγινε ένα μάτς στο Δίλη που ήταν ολομέγαλιο και έδωξα το τριφύλι με 8-2.
Ο δήμαρχος της πόλης Πύρος Μερκούρης φωταγωγεί την πρωτεύουσα και οι επιθεωρήσεις των Αθηναϊκών θεάτρων ανεβάζουν καινούρια νούμερα. Βάλαμε 8, έβαλαμε 8. Βάλαμε 8 στον Ολυμπιακό. Κι άλλα 4 στον Άρη. Γεια σου Άγγελε Μεσάρη. Νέα εκστρατεία μέσα σε 8 μέρες. Οι Ολυμπιακοί ξεκινούν εκρηκτικά. Στο πρώτο κιόλας λεπτό προηγούνται με 1-0 και οι οπαδοί του προϊονίζουν τη ρεβάνς του 8-2. Το γήπεδο φλέγεται. Αμφότερες οι πλευρές αγωνίζονται κατά τρόπον εξαιρετικών. Προξενεί αίσθηση η ορμή του Ολυμπιακού, κάνει όμως μεγαλύτερη εντύπωση η τεχνική μεθοδικότης του Παναθηναϊκού. Ο Παναθηναϊκός θα κερδίσει τελικά με 2-1 και θα στεφθεί πρωταθλητής Ελλάδος.